Ο καρκίνος του μαστού είναι η συχνότερη μορφή κακοήθειας στο γυναικείο φύλο. Είναι τόσο συχνός που σχεδόν 1 στις 10 γυναίκες μπορεί να εμφανίσει ένα νεόπλασμα στο μαστό στη διάρκεια της ζωής της. Έτσι, ο προληπτικός έλεγχος για την νόσο έχει ιδιαίτερη σημασία, διότι μπορεί να διαγνώσει την νόσο σε αρχικό, σε πρώιμο, όπως λέμε, στάδιο. Η ανίχνευση του καρκίνου του μαστού σε πρώιμα στάδια έχει αφενός πολύ υψηλά ποσοστά επιτυχούς αντιμετώπισης, δηλαδή ίασης, αφετέρου τις περισσότερες φορές μπορούμε να κάνουμε μικρότερες, πιο συντηρητικές επεμβάσεις και να διατηρήσουμε το μαστό, αλλά και να αποφύγουμε θεραπείες που πιθανώς να επιβαρύνουν τον οργανισμό, όπως η χημειοθεραπεία. Έτσι το όφελος είναι διπλό, εκτός από το ογκολογικό αποτέλεσμα, η πρώιμη διάγνωση συνεισφέρει και στην ποιότητα ζωής της γυναίκας που νοσεί. Ο προληπτικός έλεγχος για τον καρκίνο του μαστού έχει 2 βασικούς πυλώνες. Ο πρώτος είναι ο απεικονιστικός με την ψηφιακή μαστογραφία και συμπληρωματικά με το υπερηχογράφημα των μαστών, και ο δεύτερος είναι η κλινική εξέταση, δηλαδή η ψηλάφιση και η συνεκτίμηση με τα ευρήματα των απεικονιστικών εξετάσεων και το ιστορικό της ασθενούς. Η ψηφιακή μαστογραφία λοιπόν είναι το βασικό μέσο προληπτικού ελέγχου, θα πρέπει να ξεκινά από την ηλικία των 40 ετών σε όλες τις γυναίκες και να επαναλαμβάνεται κατ' έτος. Το υπερηχογράφημα μαστών χρησιμοποιείται σε γυναίκες με πυκνούς μαστούς για να διευκρινίσουμε από τη μία τα ευρήματα της ψηφιακής μαστογραφίας και από την άλλη για να λάβουμε επιπρόσθετες πληροφορίες για τη δομή του μαστού. Με την εφαρμογή του απεικονιστικού ελέγχου και την κλινική εκτίμηση, μεγιστοποιούμε την πιθανότητα να ανιχνεύσουμε τον καρκίνο του μαστού σε πρώιμο στάδιο ή να αναγνωρίσουμε εγκαίρως κάποια προκαρκινική αλλίωση που μπορεί να έχει τη δυναμική να εξελιχθεί σε κάτι, επιτυγχάνοντας έτσι το στόχο που δεν είναι άλλος από την επιτυχή τελικά θεραπεία. Σε γυναίκες που έχουν επιβαρημένο οικογενειακό ιστορικό, σε γυναίκες που έχουν παράγοντες κινδύνου από το ατομικό τους ιστορικό ή σε γυναίκες που φέρουν γενετικές μεταλλάξεις που αυξάνουν την πιθανότητα να εμφανιστεί καρκίνος του μαστού, στις περιπτώσεις εκείνες, σε συνεργασία με τον ακτινοδιαγνώστη μαστού, καταρτίζουμε ένα εξατομικευμένο πλάνο παρακολούθησης που μπορεί να περιλαμβάνει επιπρόσθετες εξετάσεις ή έναρξη του ελέγχου από νεαρότερες ηλικίες. Η υποψία ύπαρξης κακοήθειας στο μαστό αξιολογείται από τον χειρουργό μαστού σε συνεργασία με τον ακτινοδιαγνώστη μαστού, και αν από τα ευρήματα της κλινικής εξέτασης και τον απεικονιστικό έλεγχο τίθεται η υπόνοια κακοήθειας, τότε πρέπει να πραγματοποιήσουμε μια βιοψία στο μαστό. Οι βιοψίες του μαστού τη σήμερον ημέρα διενεργούνται με ελάχιστα επεμβατικό τρόπο, με απεικονιστική καθοδήγηση, είτε υπό υπερηχογραφικό είτε υπό μαστογραφικό έλεγχο, με τοπική αναισθησία, χωρίς χειρουργείο και χωρίς να χρειάζεται νοσηλεία. Έτσι, έχουμε προεγχειρητική διάγνωση και στην περίπτωση που απαιτείται χειρουργική επέμβαση γνωρίζουμε ακριβώς τι αντιμετωπίζουμε, ενώ αν από τη βιοψία διαγνωστεί κάποια καλοήθεια που δεν χρήζει περαιτέρω αντιμετώπισης, η ασθενής έχει γλιτώσει ένα άσκοπο χειρουργείο. Η αντιμετώπιση του καρκίνου του μαστού στη σύγχρονη εποχή είναι εξατομικευμένη και πολυπαραγοντική. Εξατομικευμένη διότι έχουμε πλέον στη διάθεσή μας αναλύσεις, μοριακές αναλύσεις που μελετούν μέχρι και το γονιδίωμα ενός όγκου και έτσι μπορούμε να εξατομικεύσουμε πλήρως μια θεραπεία για κάθε ασθενή. Πολυπαραγοντική είναι από την άλλη, διότι εκτός από τη χειρουργική επέμβαση που αποτελεί ακόμα τον ακρογωνιαίο λίθο της θεραπείας του καρκίνου του μαστού, μπορεί να χρειαστούν και άλλες επικουρικές, όπως λέμε, θεραπείες, όπως η ακτινοθεραπεία, η χημειοθεραπεία, η ανοσοθεραπεία ή η ορμονοθεραπεία, και αυτό γίνεται με τη συνεργασία άλλων ειδικοτήτων όπως οι ακτινοθεραπευτές και οι ογκολόγοι. Εδώ θα πρέπει να τονιστεί ότι οι αποφάσεις για τις θεραπείες που θα λάβει μια ασθενής, καθώς και η σειρά με την οποία θα γίνουν, θα πρέπει να προέρχονται μέσα από συζήτηση σε ένα οργανωμένο ογκολογικό συμβούλιο, στο οποίο συμμετέχει, εκτός από το θεράποντα γιατρό, που συνήθως είναι ο χειρουργός μαστού, και άλλες ειδικότητες όπως ο ακτινολόγος, ο ακτινοθεραπευτής, ο ογκολόγος και ο ποθαλοανατόμος. Μάλιστα, πρόσφατες μελέτες δείχνουν ότι οι ασθενείς που αντιμετωπίζονται σε κέντρα όπως η κλινική μαστού του Mediterraneo Hospital, που διαθέτουν οργανωμένο ογκολογικό συμβούλιο, έχουν καλύτερο ογκολογικό αποτέλεσμα. Στην κλινική μαστού του Mediterraneo Hospital καλύπτεται πλήρως από το τμήμα απεικόνησης μαστού όλο το φάσμα των απεικονιστικών εξετάσεων που μπορεί να χρειαστούν, όπως ψηφιακή μαστογραφία, τομοσύνθεση μαστών, υπερηχογράφημα μαστών και μαγνητική μαστών. Επίσης, υπάρχει δυνατότητα διενέργειας όλων των τύπων ελάχιστα επεμβατικών βιοψιών, όπως βιοψία υποϊπέριχο ή στερεοτακτική βιοψία. Αντίστοιχα, στο χειρουργείο μας εφαρμόζουμε όλες τις σύγχρονες χειρουργικές τεχνικές, όπως η βιοψία φρουρού λεμφαδένα, η στοχευμένη
λεμφαδενεκτομή και οι ογκοπλαστικές επεμβάσεις μαστού, κατά τις οποίες, εκτός από άρτιο ογκολογικό αποτέλεσμα, προσπαθούμε να πετύχουμε και το καλύτερο δυνατό αισθητικό αποτέλεσμα, συμβάλλοντας σημαντικά στην ποιότητα ζωής της ασθενούς. Τέλος, το ακτινοθεραπευτικό και ογκολογικό τμήμα μας αναλαμβάνουν τις επικουρικές θεραπείες όταν αυτές απαιτούνται.